Γεια σας φίλοι μου. Στο βίντεο αυτό θα μιλήσουμε για τα μέρη του αλυσοπρίωνου που δεν αναφέραμε στο πρώτο μέρος και στη συνέχεια θα δούμε πώς κάνουμε τη μίξη βενζίνης λαδιού αλλά και πώς εκκινούμε το αλυσοπρίωνο. Πίσω από την καμπάνα υπάρχει ένα προστατευτικό καπάκι μέσα στο οποίο βρίσκεται η αντλία λαδιού για τη λίπαση της λάμας και της αλυσίδας. Καθώς περιστρέφεται η καμπάνα, γυρίζει μαζί της και ένα γρανάζι το οποίο είναι συνδεδεμένο με την αντλία λαδιού και κατά αυτόν τον τρόπο αντλείται το λάδι από τον χώρο αποθήκευσής του. Το σωληνάκι της αντλίας λαδιού φέρνει το λάδι στην εγκοπή πάνω από τη βίδα συγκράτησης της λάμας και από εκεί, μέσω των τρυπών της λάμας και της κίνησης των οδηγών της αλυσίδας, το λάδι διαχέεται σε όλο το μήκος της λάμας. Στο κάτω μέρος των περισσότερων αλυσοπρίωνων υπάρχει μία βίδα με την οποία ρυθμίζουμε τον όγκο της παροχής λαδιού από την αντλία λαδιού. Αν βγάλουμε το πλαϊνό καπάκι, θα δούμε στο εσωτερικό του το ρεγουλαδόρο της αλυσίδας. Περιστρέφοντας τη βίδα που βρίσκεται εξωτερικά στο καπάκι, θα δούμε ότι η ακίδα του ρεγουλαδόρου μετακινείται και έτσι, όταν η ακίδα βρίσκεται μέσα στην τρύπα της λάμας, την μετακινεί και τεντώνουμε ή χαλαρώνουμε την αλυσίδα. Ένα ακόμα εξάρτημα στο εσωτερικό από το καπάκι είναι το φρένο της αλυσίδας. Μέσα στο μεταλλικό δαχτυλίδι περιστρέφεται η καμπάνα και όταν εμείς ενεργοποιήσουμε το φρένο, τότε το δαχτυλίδι αυτό σφίγγει την καμπάνα και σταματάει την περιστροφή της, ενώ όταν το απενεργοποιήσουμε, τότε ανοίγει και επιτρέπει και πάλι την κίνηση της καμπάνας. Ένα πολύ χρήσιμο εξάρτημα είναι ο κρίκος από τον οποίο κρεμάμε το αλυσοπρίωνο στη ζώνη εξάρτησης όταν θέλουμε να ελευθερώσουμε και τα δύο μας χέρια, αλλά δεν υπάρχει ασφαλές μέρος για να ακουμπήσουμε το πριόνι. Τέλος, τα μεταλλικά δόντια στο μπροστινό μέρος του πριονιού μας βοηθάνε να κόψουμε ένα κλαδί ή ένα λεπτό κορμό με μεγαλύτερη σταθερότητα και ασφάλεια. Πάμε τώρα να πούμε δύο πράγματα για το πώς βάζουμε βενζίνη και λάδι στα αλυσοπρίωνα. Τα αλυσοπρίωνα λειτουργούν με δίχρονους κινητήρες. Αυτό συνεπάγεται με το γεγονός ότι για να λιπανθεί ο κινητήρας και να δουλεύει ομαλά και απροβλημάτιστα, θα πρέπει μέσα στο ρεζερβουάρ καυσίμου, μαζί με τη βενζίνη, να προσθέσουμε ειδικό λάδι για δίχρονους κινητήρες. Την αναλογία βενζίνης λαδιού την ορίζει ο κατασκευαστής του εκάστοτε μηχανήματος. Στο PC3600 η Nakayama μας λέει ότι η αναλογία αυτή θα είναι 30/1. Αυτό σημαίνει ότι για κάθε 30 ml βενζίνης θα πρέπει να προσθέσουμε 1 ml λαδιού για δίχρονους κινητήρες. Με μία απλή διαίρεση μπορούμε να βρούμε ότι σε ένα δοχείο 500 ml βενζίνης θα πρέπει να προσθέσουμε 16 ml λαδιού. Το λάδι αυτό θα πρέπει να είναι καλής ποιότητας και να μπαίνει αυστηρά στις αναλογίες που ορίζει ο κατασκευαστής, επειδή μία αυξομοίωση της ποσότητας πέρα από τις αναλογίες του κατασκευαστή θα έχει ως αποτέλεσμα ένα δυσλειτουργικό μηχάνημα με μικρό χρόνο ζωής. Επίσης, το μείγμα αυτό θα πρέπει να μην μένει αχρησιμοποιητό για μεγάλο διάστημα, επειδή με το καιρό γίνονται χημικές αντιδράσεις που καθιστούν το μείγμα αυτό επιβλαβές για το κινητήρα και για την εξάτμιση. Γι' αυτό το λόγο, καλό θα είναι να το κάνουμε σε μικρές ποσότητες, έτσι ώστε να καταναλώνεται άμεσα. Προσθέτουμε το μείγμα βενζίνης λαδιού στην τάπα που έχει δίπλα το σύμβολο μίας αντλίας και μίας σταγόνας λαδιού. Βάζουμε το λάδι για τη λίπαση της αλυσίδας στη διπλανή τάπα που έχει το σύμβολο της αλυσίδας και μία σταγόνας λαδιού. Προσέχουμε επίσης το λάδι αυτό να είναι ειδικό λάδι για αλυσίδες αλυσοπρίωνου, αφού μόνο έτσι θα εξασφαλίσουμε ότι η αλυσίδα και η λάμα λιπαίνονται σωστά, επιτυχάνοντας κίνηση χωρίς τριβές και με χαμηλές θερμοκρασίες.
αυξάνοντας έτσι τη διάρκεια ζωής της λάμας, της αλυσίδας και κατ' επέκταση του αλυσοπρίωνου. Πάμε να δούμε πώς βάζουμε μπροστά το αλυσοπρίωνο. Βεβαιωνόμαστε πρώτα ότι ο διακόπτης ρεύματος είναι στη θέση 1. Έπειτα, ενεργοποιούμε το φρένο της αλυσίδας, αφού υπάρχει πιθανότητα κατά την εκκίνηση του αλυσοπρίωνου η αλυσίδα να περιστραφεί και να υπάρξει κίνδυνος ατυχήματος. Στη συνέχεια, τραβάμε το τσόκ του αέρα και πιέζουμε τη φούσκα της βενζίνης περίπου 7 με 8 φορές, ώστε να στείλει καύσιμο στο καρμπιρατέρ. Έπειτα, σηκώνουμε το πριόνι και αφού κρατήσουμε κόντρα με το ένα χέρι μας, τραβάμε τη χειρόμιζα δυναμικά 2-3 φορές, μέχρι να ακούσουμε ότι το πριόνι παραλίγο να πάρει μπροστά. Τότε πατάμε τη σκανδάλη για να πέσει το τσόκ του αέρα και ξανατραβάμε τη χειρόμιζα μέχρι το πριόνι να πάρει μπροστά. Απενεργοποιούμε το φρένο της αλυσίδας και το πριόνι είναι έτοιμο προς χρήση. Σβήνουμε το πριόνι βάζοντας το διακόπτη του ρεύματος στη θέση 0. Κάπου εδώ ολοκληρώσαμε την παρουσίαση του PC3600, ενός δυνατού και καλοζυγισμένου κλαδευτικού αλυσοπρίωνου της Nakayama σε προσιτή τιμή, καθώς και της επεξήγησης των μερών από τα οποία αποτελείται, του τρόπου εκκίνησης και λειτουργίας, αλλά και της μίξης βενζίνης λαδιού. Σας ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε την παρουσίασή μου.